Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 27 Νοεμβρίου του 2023. Απόψε θα κάνουμε το τέταρτο αφιέρωμα για το κουρδικό, προηγήθηκαν τα άλλα τρία. Θα αναφερθούμε στην ίδρυση του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του ΠΚΚ. Δεν το λέμε ΠΚΚ γιατί το ΠΚΚ οι Κούρδοι θεωρούν ότι είναι με τη λέξη κακά και γι' αυτό χρησιμοποιούν τη λέξη ΠΚΚ για να το διαχωρίζουν, γιατί έτσι τους κοροϊδεύουν οι Τούρκοι. Γι' αυτό λοιπόν ξέρω ότι στην Ελλάδα συνηθίζεται αυτό, αλλά θεωρώ ότι θα πρέπει και εμείς να το αλλάξουμε, να λέμε ΠΚΚ. Αυτή είναι δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος. Σε ό,τι αφορά την χθεσινοβραδινή αναφορά για την παράδοση, την προδοσία που έγινε στον Αμπτουλάχ Οτσαλάν, θέλω να πω ότι ασφαλώς και δεν τα είπαμε όλα. Πού να τα πεις? Έχουμε γράψει ένα βιβλίο που είναι 350 σελίδες πόσο. Εκεί υπάρχουν πραγματικά, τώρα που το διάβαζα, υπάρχει απίστευτος πλούτος πληροφοριών. Αυτό είναι το βιβλίο, επειδή έχετε στείλει μηνύματα. Παράδοση Οτσαλάν, η ώρα της αλήθειας. Όσοι θέλετε να το προμηθευτείτε μπορείτε να το ζητήσετε από τα βιβλιοπωλεία σας ή από το δικό μας βιβλιοπωλείο. Το τηλέφωνο μας είναι 210 33 16 036. Η διεύθυνσή μας είναι Φιλελλήνων 14, πλατεία Συντάγματος, αλλά και υπάρχει και εύκολη λύση στη ιστοσελίδα μας που είναι infognomon.gr, που είναι το ηλεκτρονικό μας βιβλιοπωλείο, μπορείτε να δείτε όλα από εκεί. Λοιπόν, να πούμε επιγραμματικά ότι η παράδοση Οτσαλάν ήταν μια διεθνή συνωμοσία. Το είχε προειδοποιήσει, όπως είπαμε χθες, ο Γκιουνάι Ασλάν από τις 6-7 Σεπτεμβρίου, που τελικά αποδείχθηκε αυτό. Είχαν εμπλοκή οι ΗΠΑ, η Τουρκία φυσικά. Υπάρχει ένα σημάδι εμπλοκής και του Ισραήλ, όπως αναφέραμε, χωρίς να υπάρχουν άλλα στοιχεία. Και φυσικά και η χώρα και η Κένια. Επιχείρησε να εμπλακεί και η Αγγλία με μισθοφόρους που τους έφερε στο αεροδρόμιο του Έντεβε και τους εξεδίωξε ο πρόεδρος της χώρας, δεν το επέτρεψε να συνεχίσουν το ταξίδι. Το γράφω μέσα το περιστατικό. Ο κύριος Μουσεβένη νομίζω το ομολόγησε όταν ήρθε εδώ επίσημη επίσκεψη. Εγώ δεν τους άφησα, λέει, τους έδιωξα. Εν πάση περιπτώσει δεν τα είπαμε όλα, υπάρχουν όλα στο βιβλίο. Το βιβλίο πριν το εκδώσω, φυσικά όπως είπα, το έδωσα και στην υπηρεσία αν υπάρχει κάτι το οποίο είναι παράνομο και επιλήψιμο. Το έδωσα στον Μπάγκαλο, το έστειλα στον Οτσαλάν, το είδαν οι δικηγόροι. Επειδή ορισμένοι λένε ότι αυτά δεν αποκαλύπτονται, όχι. Αυτά αποκαλύπτονται για ηθικούς λόγους. Εγώ δεν έχω μιλήσει ποτέ για επιχειρησιακά θέματα, ούτε πρόκειται να μιλήσω. Πουθενά, ούτε δημόσια, ούτε ιδιωτικά. Αυτό όμως έπρεπε να το αποκαλύψουμε, διότι τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν δεν τον παρέδωσε η Ελλάδα. Υπήρξαν αποφάσεις σε επίπεδο ανώτατο, όπως είπαμε, αλλά όπως τόνισα και χθες, το είπα, παρακαλώ, μπορείς να πεις οτιδήποτε για την επιλογή της χώρας που σε στείλανε και να πεις οτιδήποτε και για τις πέτσινες εγγυήσεις που έδωσε το κράτος, κρατικές εγγυήσεις. Όμως εμείς δεν σου είπαμε να φύγεις από την πρεσβεία. Εντάξει, δεν τον πιέσαμε. Δηλαδή θα έλεγα ότι το κράτος, Υπουργείο Εξωτερικών που το εκπροσωπούσε ο πρέσβης και η υπηρεσία πληροφοριών λειτουργήσαν σωστά και τηρήσαμε την νομιμότητα. Όμως η κυβέρνηση δυστυχώς, ή τέλος πάντων τα συγκεκριμένα άτομα, δεν τήρησαν την νομιμότητα και είχαμε την εμπλοκή αυτή της Ελλάδας. Στην πράξη ήταν ένα τεράστιο λάθος στρατηγικής σημασίας των ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ θεώρησαν ότι με την παράδοση Οτσαλάν έκαναν μια συμφωνία η CIA με τη ΜΙΤ, ότι δεν θα το σκοτώσουν και με βάση αυτά που διαβάζουμε ότι θα επιτρέψουν στους Κούρδους να έχουν νόμιμη πολιτική δράση. Και θεώρησαν ότι έτσι είναι καλύτερα πιθανό και για τους Κούρδους. Δεν είναι έτσι όμως, διότι θα μπορούσαν αυτό να το κάνουν παίρνοντας τον Οτσαλάν, για παράδειγμα, στην Νότια Αφρική, και από εκεί να διαχειριστούν καλύτερα την υπόθεση, διότι όπως το έκαναν, προσπάθησαν να αποδυναμώσουν κατά κάποιο τρόπο την δράση του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν. Ο Οτσαλάν μου είχε πει, αυτοί νομίζουν ότι θα εξουδετερώσουν το Οτσαλάν αν με πιάσουν, το ΠΚΚ. Δεν πρόκειται να το κάνουν.
το έχουμε δημιουργήσει έτσι, που έχει, λέει, αλλεπάλληλες θωρακίσεις. Τρυπάς στη μία θωράκιση, βρίσκεις την άλλη. Τρυπάς την άλλη, βρίσκεις την παράλληλη. Και όντως αποδείχθηκε εφτάψυχο και έφτασε στο σημείο το κουρδικό πολιτικό κίνημα να πάρει μέχρι 13,1-2%. Απίστευτο νούμερο. Αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν λάθος. Θα πω μια λαϊκή έκφραση. Κάναμε Αμερικανοί εδώ, η Ελλάδα και ποιος άλλος είναι πλάκη, κάναμε τους Τούρκους μάγκες, πανηγύρισαν, απέκτησαν εθνική αυτοπεποίθηση, έκλεισαν για μερικά χρόνια το μέτωπο και αυτό έδωσε στην Τουρκία την ευκαιρία να εξοικονομήσει κονδύλια, να τα ρίξει αντί για τις επιχειρήσεις που έκανε τόσα χρόνια και εξόδεψε, όπως είπαμε, πάνω από 200 δισεκατομμύρια δολάρια, ίσως και παραπάνω, τα έριξε στην αμυντική βιομηχανία και τώρα τα βρίσκουμε μπροστά μας. Και τα λέω αυτά αντικειμενικά, δεν λέω ότι θα έπρεπε να πολεμάνε οι Κούρδοι για να κοιμόμαστε εμείς, για τα δικαιώματά τους τέλος πάντων, να κάνουν ό,τι, αλλά δεν έπρεπε να εμπλακούμε εμείς ό,τι θεωρούν ότι είναι σωστό, δεν έπρεπε να εμπλακούμε εμείς στην παράδοση. Ορισμένοι λένε τι μπορούσαμε να κάνουμε εμείς. Πολλά μπορούσαμε να κάνουμε. Να το πάμε στον ΟΗΕ που δεν μας άφησαν. Ή όταν ήρθε εδώ να μπει σε ένα κότερο, να φύγει πέρα από τα 6 μίλια με σημαία Μπαχάμας ή ξέρω εγώ τι σημαία και να μην έχει καμία εμπλοκή η Ελλάδα. Δεν κατάλαβα. Πολλά μπορούσαμε να κάνουμε. Δεν θέλαμε. Και υπάρχουν και άλλες πληροφορίες τώρα, ειδικά μετά την εκπομπή. Κάποιος με πήρε και μου είπε μια πληροφορία που αποδεικνύει την παγίδα που έστησε η Ελλάδα στον άνθρωπο. Εντάξει. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι γίνεται, πώς ιδρύθηκε αυτό το κόμμα, το κίνημα, κάτω από ποιες συνθήκες. Έχω σημειώσει κάποια πράγματα για να μην τα λέω απ' έξω, γιατί έχει πολλά θέματα. Εννοώ υπάρχουν και εκθέσεις που έκαναν επίσημοι, είτε στρατιωτικοί είτε κρατικοί αξιωματούχοι για την κατάσταση που επικρατούσε, που δείχνουν την κατάσταση που επικρατούσε τότε στις κουρδικές περιοχές και τη δουλειά που έκανε αυτό το κίνημα για να φτάσουμε σήμερα να παίρνει 6 εκατομμύρια ψήφους και να έχει εκατομμύρια φίλους, οπαδούς και υποστηρικτές. Καταρχάς, η οργανωτική πορεία του Αμπτουλάχ Οτζαλάν ξεκινά από το 1974. Δραστηριοποιήθηκε στη Δημοκρατική Ένωση Ανώτατης Εκπαίδευσης της Άγκυρας, η οποία ήταν μια οργάνωση νόμιμης δράσης, η οποία είχε μαρξιστικά χαρακτηριστικά. Σε αυτόν τον σύλλογο, φοιτητικό σύλλογο ήταν, συμμετείχαν Κούρδοι φοιτητές και αριστεροί Τούρκοι, ο οποίος από το 1974 κράτησε μόνο 1-1,5 χρόνο, το 1975 τελείωσε. Στη συνέχεια συνέχισε να δραστηριοποιείται ο ΑΠΟ στο πανεπιστήμιο και στο φοιτητικό κόσμο στη νεολαία. Υπήρχε μια ομάδα του Ντικμέν είναι μια νέα συνοικία εκεί. Το 1975 σε μια συνεδρίαση της ομάδας στο Ντικμέν αποφασίστηκε να εγκαταλείψουν το πανεπιστήμιο. Αυτό ήταν μόδα. Οι αριστεροί και οι επαναστάτες εκείνη την εποχή δεν περίμεναν να τελειώσουν το πανεπιστήμιο, έφευγαν. Στο δεύτερο, τρίτο, τέταρτο έτος εγκατέλειπαν, τέρκ το έλεγαν, εγκατέλειπαν, ήταν πιο επαναστατικό αυτό. Έφυγαν λοιπόν από το πανεπιστήμιο και δημιούργησαν τη δική τους μαρξιστική λενινιστική ομάδα, η οποία είχε ως στόχο, αυτό όμως δεν είχε πάρει ακόμα τα χαρακτηριστικά κινήματος, την ίδρυση ενός ανεξάρτητου κουρδικού κράτους. Αποφάσισαν λοιπόν να κινηθούν ανάμεσα στους κουρδικούς κύκλους, να συγκρουστούν με τους Τούρκους εθνικιστές. 16 άτομα συμμετείχαν καταρχάς σε αυτήν την ομάδα. Εκείνη την εποχή, αυτό ξεκινάει από το 1975 μέχρι το 1978, αυτή η ομάδα εντωμεταξύ διευρύνεται, οργανώνεται. Το 1978 ένας αξιωματικός συνταγματάρχης του μηχανικού, ο οποίος είχε κάνει επιθεώρηση στους νομούς της Ανατολίας, όταν πήγε στο νομό του Ντερσίμ, εκεί που είχε γίνει η επιχείρηση Τούντζελη, δηλαδή Μπρούντζινη Γροθιά, που έβαλαν το όνομα της επιχείρησης γενοκτονίας των ανθρώπων, το έβαλαν όνομα στο νομό. Όταν πήγε λοιπόν αυτός εκεί για μία επιθεώρηση, ήταν υπεύθυνος και για τη χαρτογραφία, θεώρησε υποχρέωση, πήγε για επιχειρησιακά θέματα,
αλλά είδε μια κατάσταση και θεώρησε υποχρέωση να κάνει μια αναφορά στο Γενικό Επιτελείο. Και λέει ότι του έκαναν εντύπωση οι πληροφορίες που πήρε από το προσωπικό της Ένωσης Χαρτογράφησης του νομού και από τους δασκάλους της εκεί γεωπονικής σχολής. Και έκατσε και έκανε μια αναφορά και λέει, αν και γνωρίζουν τουρκικά, όταν προσπαθούν να τους μιλήσουν για διάφορους λόγους, οι στρατιωτικοί και οι αστυνομικοί τους απαντούν μόνο στα κουρδικά, λέει, δεν μιλάμε τουρκικά. Αποκαλούν φασιστικά σκυλιά τους αξιωματικούς, τους υπαξιωματικούς και τους αστυνομικούς. Μιλάμε για όλο τον κόσμο τώρα. Ο φασίστας σκύλος του Ετσεβίτ, έτσι αποκαλούν τον εκείνο μάρχη. Φασίστα σκύλο του Ετσεβίτ, τότε η κυβέρνηση ήταν του Ετσεβίτ. Δεν πραγματοποιούνται τελετές που είχε έπαρση σημαίας το πρωί, ούτε τραγουδούν, ούτε ψάλουν τον εθνικό ύμνο της Τουρκίας. Εκεί έχει έπαρση σημαίας το πρωί στα σχολεία και εθνικό ύμνο. Ούτε σημαία σηκώνουν, ούτε εθνικό ύμνο ψάλουν. Γρονθοκοπήθηκε ο αρχηγός της αστυνομίας του νομού. Οι παντοπόλες λένε στους αξιωματικούς και στους αξιωματικούς, τους κρατικούς υπάλληλους να πάνε να ψωνίσουν, δεν έχουμε τίποτα να σας πουλήσουμε. Και δεν πουλάνε σε κανέναν που έχει σχέση με το κράτος. Για να ψωνίσει κάποιος πρέπει να πάει να ζητήσει τη βοήθεια της στρατοχωροφυλακής για να του... Οι πινακίδες με τους χάρτες που έχουν τοποθετηθεί σε διάφορες περιοχές καταστρέφονται και τοποθετούν εκεί χάρτες οι οποίοι αναφέρονται στο Κουρδιστάν και στον αγώνα για την ανεξαρτησία. Μόνο 17 μαθητές από 15 σχολεία του νομού μπόρεσαν να συμμετέχουν σε εκδηλώσεις που γίνονται στη γιορτή νεολαίας, εθνική γιορτή νεολαίας 19 Μαΐου. Και αυτοί ήταν μαθητές της γεωπονικής σχολής. Κατά πάσα πιθανότητα δεν ήταν ντόπιοι. Οι άλλοι αρνούνται να συμμετέχουν. Οι κοινωνικές και οι οικονομικές δραστηριότητες μπορούν να παγώσουν και να σταματήσουν μόλις δώσει εντολή η μυστική επιτροπή του Ντερσίμ. Υπήρχε μια αριστερή των Κούρδων, αυτή, του Τζαλάν. Η κουρδική εθνική σημαία με κίτρινα αστέρια είναι κολλημένη σε όλους τους τοίχους. Ένας ύμνος που ονομάζεται κουρδικός εθνικός ύμνος τον τραγουδιέται συλλογικά από τον κόσμο. Η κομμουνιστική διεθνής, το τραγούδι, ο ύμνος τραγουδιέται και αυτό συλλογικά. Λέγεται ότι με την έκρηξη του αγώνα για την ανεξαρτησία των Κούρδων όλη η Ανατολική και η Νοτιοανατολική Ανατολία θα ενταχθούν στον αγώνα. Αυτό το έστειλε. Προσέξτε, 1978. Πότε ιδρύθηκε το ΠΚΚ? Στις 27 Νοεμβρίου του 1978, σαν σήμερα, η ομάδα του Αμπτολάχ Οτσαλάν στη συνοικία Φις της επαρχίας Λίτζε του νομού Αμέντ, είναι η Βυζαντινή Άμυδα, τον Ντιαρμπακύρ δηλαδή, ο Οτσαλάν με την ομάδα του έκαναν το πρώτο συνέδριο, ήταν το ιδρυτικό συνέδριο του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν. Εκεί λοιπόν έκαναν και ένα καταστατικό, πρόεδρος ανακηρύχθηκε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, ο Τζεμίλ Μπαγίκ αντιπρόεδρος του κινήματος, ο Σαχίν Ντονμέζ πρόεδρος του Εκτεριστικού Συμβουλίου, ο Μεχμέτ Καρασουγγούρ υπεύθυνος για στρατιωτικά θέματα, ο Μαζλούμ Ντογάν υπεύθυνος πληροφοριών, ο Μεχμέτ Χαϊρή Ντουρμούς μέλος του Εκτεριστικού Συμβουλίου. Η σύζυγος του Οτσαλάν, η Κεσιρέ, ήταν μέλος του Εκτεριστικού Συμβουλίου, ενώ συμμετείχε και ο Γιλντιρίμ. Αυτοί ήταν οι ιδρυτές ή τέλος πάντων τα μέλη, τα διοικητικά μέλη, τα κορυφαία μέλη της οργάνωσης. Ακολούθησε η επόμενη περίοδος, ήταν η περίοδος των ταραχών. Τότε που οι γκρίζοι λύκοι έκαναν ταραχές στα πανεπιστήμια, συγκρούστηκαν και, αν και ήταν μυστική οργάνωση, συγκρούστηκαν και αυτοί, πήραν την πλευρά των αριστερών εναντίον των γκρίζων λύκων και συνελήφθησαν αρκετά μέλη της οργάνωσης και ο Τζαλάν τον Ιούνιο του 1979 περνάει στη Συρία. Στη συνέχεια έδωσε εντολή σε μέλη της οργάνωσης στα υψηλόβαθμα να δηλώσουν ότι να επεκτείνουν
και να μαζικοποιήσουν τη δράση του ΠΚΚ. Δηλαδή, ενώ ήταν μια μυστική δράση, μυστική οργάνωση που η δράση περιορίζονταν μέσα μόνο στον κύκλο της, τώρα είπαν να μαζικοποιήσουν, έδωσε εντολή να μαζικοποιήσουν τη δράση. Είχαμε μία τοποθέτηση βόμβας στο χωριό Χιλβάν και εκεί αφέθηκε μία προκήρυξη του ΠΚΚ, ήταν η πρώτη βίαιη δράση, ας πούμε. Με την ιδρυτική διακήρυξη είχαμε την ανάπτυξη πλέον και την απόκτηση κοινωνικής δομής, δηλαδή με τοπικές οργανώσεις σιγά σιγά. Συμμετείχε σε 43.000 διαδηλώσεις, αυτές καταμέτρησαν οι αρχές. Μέχρι που ήρθε το 1980, 12 Σεπτεμβρίου, ήρθε η Χούντα. Σκότωσαν τον βουλευτή της Ούρφα, τον Μεχμέτ Τζελάλ Μπουτζάκ, το σκότωσε η οργάνωση το 1979. Από το 79 έως το 80 μέχρι να έρθει η Χούντα είχε συγκρούσεις στην περιοχή του Κουρδιστάν, του τουρκικού Κουρδιστάν, είχε το Χαλκίν Κουρτουλουσού, δηλαδή μια οργάνωση παράνομη η οποία ήταν της απελευθέρωσης του λαού και αριστερή. Εκεί λοιπόν συγκρούστηκαν γιατί θεώρησε το ΠΚΚ ότι πρέπει να φεύγετε από εδώ, εμείς είμαστε εδώ, γιατί αυτοί ήταν Τούρκοι αριστεροί, δεν είχαν το κουρδικό πρόσημο. Εκεί λοιπόν είχαμε και θανάτους, εν πάση περιπτώσει τους έδιωξαν όλους από την περιοχή και αποσύρθηκαν επίσης από την περιοχή και το Κομμουνιστικό Επαναστατικό Κόμμα της Τουρκίας, αλλά και η Ντεβιόλ, μια οργάνωση και αυτή αριστερή παράνομη εκείνη την εποχή. Όπως είπαμε, πριν από το πραξικόπημα το 1980 ήταν δομημένη όπως άλλες κομμουνιστικές και μαρξιστικές λενινιστικές ομάδες και στην ουσία την προπαγάνδα, την ιδεολογική προπαγάνδα την έκανε μέσα από ένοπλες και βίαιες ενέργειες. Δηλαδή έκαναν μια ενέργεια, σκότωναν έναν άνθρωπο, έβαζαν μια βόμβα και εκεί άφηναν μια προκήρυξη, η προκήρυξη αυτή τη δημοσίευαν και έτσι έδιναν το στίγμα τους, όπως έκαναν όλες οι οργανώσεις εκείνη την εποχή. Το πραξικόπημα της 12ης Σεπτεμβρίου του Κεράν Ευρέν έγινε επειδή εκείνη την περίοδο υπήρχε μια κοινωνική αστάθεια στην Τουρκία και συγκρούσεις μεταξύ αριστερών, εθνικιστών κτλ. Ο Ζαλάν έφυγε από τη χώρα, είχε φύγει από τη χώρα είπαμε το 1979, αλλά είχαν μείνει οι μαχητές του, συνελήφθησαν αρκετοί και μπήκαν στις φυλακές. Φυλακίστηκαν στη φυλακή του Διαρμπαχύρ, του Αμέτ, εκεί υπέστησαν απίστευτα βασανιστήρια, έγιναν εμβληματικές αυτές οι φυλακές και τελικά όταν απελευθερώθηκαν το 1984 οι βασανιστέντες, τα μέλη του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν που βασανίστηκαν, αυτά αποτέλεσαν και το σκληρό πυρήνα της οργάνωσης πάνω στην οποία βασίστηκε η οργάνωση. Το 1984 τους απέλυσε ο Ζαλ, πάνω σε αυτός στηρίχθηκε η οργάνωση τα επόμενα χρόνια και έγινε αυτό που έγινε. Τώρα, στην Τουρκία υπήρχε το μάθημα της εθνικής ασφάλειας, το οποίο το δίδασκαν στα λύκεια, αξιωματικοί έμπαιναν μέσα στην τάξη και δίδασκαν την εθνική ασφάλεια. Αξιωματικοί λοιπόν που ήταν αξιωματικοί πληροφοριών συνήθως αυτοί που δίδασκαν. Αξιωματικοί που δίδασκαν τα μαθήματα πληροφοριών εθνικής ασφάλειας σε 4 λύκεια στο Διαρμπακύρ, αυτήν την περίοδο πριν τη Χούντα του Ευρέν, το 1979 υπέβαλαν μία έκθεση στον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, η οποία έκθεση λέει τα εξής: η πλειοψηφία των μαθητών έχει χάσει το σεβασμό για τους δασκάλους, δεν δείχνει κανένα σεβασμό στους δασκάλους. Οι μαθητές αντί να σπουδάζουν ασχολούνται με την πολιτική και λένε ότι αποτελούν ξεχωριστό έθνος, το κουρδικό έθνος. Μερικοί μαθητές είναι της γνώμης ότι τα μαθήματα για την εθνική ασφάλεια εισήχθησαν από τις κυβερνητικές δυνάμεις για να αποκοιμήσουν τις επαναστατικές δυνάμεις της κουρδικής κοινωνίας. Στους τοίχους του σχολείου και στα θρανία αναγράφονται κουρδικά συνθήματα. Δεν υπάρχει εικόνα του Κεμάλ σε καμία τάξη.
Οι μαθητές έχουν αντιπάθεια προς όλους τους αξιωματικούς στο πρόσωπο των καθηγητών πληροφοριών εθνικής ασφάλειας και τους βλέπουν ως δύναμη αποτροπής ανάπτυξης του κουρδικού. Όταν ο δάσκαλος μπαίνει στην τάξη, κανένας μαθητής δεν σηκώνεται όρθιος. Παρά την προειδοποίηση που τους γίνεται, αρνούνται να σηκωθούν. Όταν τους εξηγήθηκε ότι πρέπει να το κάνουν, ένας μαθητής σηκώθηκε και είπε «Δεν είμαστε τα σκυλιά του Παυλόφ». Σε ορισμένα σχολεία, στους εκπαιδευτικούς τίθενται οι ακόλουθες ερωτήσεις. Έχετε διαβατήριο? Πώς μπήκατε στο Διαρμπακύρ? Θα μπορούσατε να μας δώσετε πληροφορίες για το κράτος του Κουρδιστάν? Κούρδοι υπήρχαν πριν την ίδρυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας? Τι πιστεύετε? Σαν να τους έλεγαν εσείς ήρθατε μετά από εμάς εδώ. Πώς μας λέτε ότι δεν υπάρχουμε? Πόσους πατέρες είχε ο Ατατούρκ? Γιατί το λένε ο πατέρας, θεωρούσαν ότι ο Ατατούρκ είναι αγνός πατρός, γι' αυτό ρωτούσαν. Αυτά ξέρετε ήταν έγκλημα καθοσίωσης τότε. Και όμως βρίσκαν το θάρρος και το έκαναν. Ο Ατατούρκ, επαναλαμβάνω, Μουσταφά Κεμάλ, θεωρείται αγνός του πατρός. Και υπάρχει και ένα δικαστικό έγγραφο που καλείται η μάνα του στο δικαστήριο ως εργαζόμενη σε οίκο ανοχής. Αυτό το δικαστικό έγγραφο ο επί Ερμπακάν το είχαν βάλει σε όλους τους ταχυδρομικούς θηρίδες των βουλευτών επί Ερμπακάν. Εγώ πιστεύω ότι ήταν προβοκάτσια για να χτυπήσουν τον Ερμπακάν, πάντως το έγγραφο αυτό το είχα δει τότε, ότι η μάνα του ήταν η κυρία Ζουμπεϊντά Χανούμ νομίζω, όταν κλήθηκε στο δικαστήριο ως επάγγελμα εργαζόμενη σε οίκο ανοχής. Προσέξτε τώρα το φοβερό, αυτά τα έκαναν οι αξιωματικοί που κάνουν μαθήματα εθνικής ασφάλειας. Οι μαθητές ρωτήθηκαν, αν γινόταν πόλεμος θα συμμετείχατε? Και η απάντηση ήταν η εξής. Η απάντησή τους ήταν η εξής. Αν έχουμε δικό μας πόλεμο, τότε ναι θα συμμετέχουμε. Κουρδικό πόλεμο δηλαδή. Επίσης, μια ομάδα αξιωματικών της στρατοχωροφυλακής στις 6 Απριλίου του 1979 υπέβαλαν στον Ετζεβίτ μια έκθεση, γιατί επιβλήθηκε στρατιωτικός νόμος εκεί για την κατάσταση αυτή, και πήγαν, έκαναν επιθεώρηση και υπέβαλαν έκθεση στον Ετζεβίτ. Μερικά κομμάτια από την έκθεση είναι τα εξής. Σήμερα από το Σουρούτς μέχρι το Ουλούντερε, το Σουρούτς είναι στην Ούρφα, στην αρχαία Έδεσα δηλαδή, και το Ουλούντερε είναι στα σύνορα στο τριεθνές Τουρκίας, Ιράκ, Ιράν μέχρι πέρα. Σε αυτή την περιοχή που είναι 500 χιλιόμετρα, οι νότιες παραμεθόρειες περιοχές μας βρίσκονται σε έντονο αυτονομιστικό πυρετό, ο οποίος αυξάνεται βήμα προς βήμα. Έχει γίνει όνειρο να πας εκεί για υπηρεσία με τα κλασικά πυροπολικά των 2 ατόμων. Για να μπει σε ένα χωριό πρέπει να είμαστε τουλάχιστον 20 άτομα για να κάνουμε έρευνα. Και χρειάζεται και θάρρος, λένε. Δεν μπορούσαν να μπουν στα χωριά δηλαδή. Βουνά και πέτρας είναι γεμάτα με κουρδικά συνθήματα. Πόλεις, χωριά και κομμοπόλεις βράζουν. Οι φίλοι μας λένε ότι νιώθουν σαν απεικιοκρατικό στρατό σε ξένη χώρα και ότι οι κάτοικοι της περιοχής τους βλέπουν ως αξιωματικούς του στρατού κατοχής. Οι παραμεθόριες περιοχές μας παρασύρονται σε ένα σιωπηλό και βαθύ χάος. Δυστυχώς δεν έχει απομείνει άλλο υγιές κρατικό όργανο σε αυτές τις περιοχές εκτός από τις άνοπλες δυνάμεις. Οι κρατικοί θεσμοί έχουν αρχίσει να χάνουν κύρος και υπάρχει μια δεδομένη ατμόσφαιρα δυσπιστίας και δειλίας στους αξιωματούχους, στους κρατικούς αξιωματούχους. Φόβος. Ενώ βρισκόμαστε στο Μαρντίν, ένας αστυνομικός στο Ντέρικ, είναι μια κομμόπολη, πυροβολήθηκε μέχρι θανάτου στη μέση του δρόμου μέρα μεσημέρι. Ο δικαστής του Ντέρικ, ο οποίος επρόκειτο να εκδικάσει την υπόθεση, πήρε άδεια από το φόβο του για να μην δικάσει. Ένας άλλος εξαίρεσε τον εαυτό του και ο δικαστής του Μαζιντάγ, που είναι διπλανή επαρχία, έκρινε ότι δεν είχε δικαιοδοσία. Να το πήγαινε και αυτόν. Ο δικαστής του Μαρντίν, που διορίστηκε από το Ανώτατο Συμβούλιο Δικαστών να ερευνήσει την υπόθεση, δεν είχε το θάρρος να συλλάβει έναν κατηγορούμενο δάσκαλο και 3 φοιτητές από την περιοχή. Το δραματικό είναι ότι ο εισαγγελέας ζήτησε για να
για να ανακρίνει τους κατηγορούμενους, ζήτησε να τοποθετηθεί τείχος με τσουβάλια με χώμα γύρω-γύρω για να μην δεχθεί επίθεση. Ενώ βρισκόμασταν στο Μαρντίν, οι μαθητές της Σχολής Εκπαίδευσης Δασκάλων μποϊκόταραν τα μαθήματα για να εξασφαλίσουν ότι τα μαθήματα θα διδάσκονται στα κουρδικά. Λέει, δεν κάνουμε άλλο μάθημα, όλα στα κουρδικά. Είχαμε, λέει, τα ακόλουθα συνθήματα στην πόρτα του Εκπαιδευτικού Ινστιτούτου στο Μαρντίν, 24 Σεπτεμβρίου 1978. Ζήτω ο πόλεμος της ανεξαρτησίας του Κουρδιστάν. Ζήτω το κράτος του Κουρδιστάν. Ο ένοπλος αγώνας μας θα συνεχιστεί. Ζήτω το ανεξάρτητο Κουρδιστάν. Ελευθερία για τους Κούρδους. Αγώνας μέχρι τέλους. Ένας μαθητής γέμισε τις σελίδες του τετραδίου του στο Σουρούτς. Αίμα, αίμα, αίμα. Αυτή τη λέξη. Στο Μαρντίν το αστυνομικό τμήμα δέχτηκε επίθεση με αυτόματα όπλα. Και στο Τζίζρε, το σπίτι του έπαρχου και το αστυνομικό τμήμα λιθοβολήθηκαν. Όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι απειλήθηκαν ανοιχτά, φημώθηκαν και η ατμόσφαιρα πίεσης και τρόμου αυξάνεται και μέρα με τη μέρα πάνω στους δημοσίους υπαλλήλους. Ο κίνδυνος του αυτονομισμού έχει περικλώσει τις παραμεθόριες περιοχές που ταξιδεύουμε σαν αδυσόπιτο χταπόδι. Οι ομάδες Κάβα, Σιβαντζή, του ΠΚΚ κτλ. Νόμιμες και παράνομες οργανώσεις που λειτουργούν υπόγεια και υπέργεια, εξαπλώνονται και πολλαπλασιάζονται με τρομερή γονιμότητα από πόλη σε χωριά. Συντονιστική συνάντηση στρατιωτικού νόμου 23 Απριλίου 1979. Μιλώντας στη συνάντηση συντονισμού του στρατιωτικού νόμου που πραγματοποιήθηκε στις 24 Απριλίου του 1979, μετά την περιοδεία του στην περιοχή της Ανατολίας, στο Κουρδιστάν δηλαδή, ο Υπουργός Δικαιοσύνης Μεχμέτ Τζάν είπε: ο εθνικός ύμνος δεν τον είπαν στα σχολεία στο Μπίνγκιολ. Η φωτογραφία του Μουσταφά Κεμάλ αφαιρέθηκε από τις τάξεις και την πέταξαν στα σκουπίδια. Ένας δάσκαλος που προσπάθησε να το αποτρέψει τον σκότωσαν. Η κατάσταση των δικαστών, των εισαγγελέων και των επάρχων και των νομαρχών είναι τραγική. Ο εισαγγελέας του Περτέκ είπε ότι το σπίτι του βομβαρδίστηκε 2 φορές. Βομβάρδισαν επίσης το σπίτι του δικαστή. Δεν μπορούμε να ανάψουμε το φως της κρεβατοκάμαρας. Είμαι εξαπλωμένος στη σοφίτα στο σκοτάδι. Σε παρακαλώ, πάρε με από εδώ. Ο δικαστής. Η Κέτεβε. Ο νομάρχης του Ντέρσιμ, του Τούντζελη, εκλιπαρεί να τον πάρουν από εκεί. Ο νομάρχης του Ντιαρμπακύρ και ο νομάρχης του Κάρς λένε: παρακαλώ, πάρε με από εδώ. Αντιλαμβάνεστε, όλα αυτά τα έκαναν αυτοί οι λίγοι, μια χούφτα άνθρωποι. Μια χούφτα άνθρωποι, γιατί είπαν: παιδιά, θα βάλουμε τη ζωή μας στον αγώνα, θα την εμφερώσουμε στον αγώνα. Και αυτά έγιναν μέσα σε λίγα χρόνια. Το 1978 είπαμε ότι ιδρύθηκε, μέσα σε ένα χρόνο, αλλά είχε αρχίσει η δουλειά από το 1974. Τον Ιούλιο του 1979 ο Ζαλάν πήγε στη Συρία. Ένας μικρός αριθμός είπαμε ότι μαζί του πέρασε στη Συρία για να λάβει εκπαίδευση πριν από το στρατιωτικό πραξικόπημα του Ευρέν. Μετά άρχισαν πολλοί να περνάνε στη Συρία. 1980-1982, αυτά τα 2 χρόνια, συγκεντρώθηκαν 300 μέλη του ΠΚΚ στην κοιλάδα Μπεκά του Λιβάνου, που τότε ο Λίβανος ήταν υπό τον έλεγχο της Συρίας. Εκεί εκπαιδεύτηκαν από Παλαιστίνιους μαχητές και είχαν και μυστική υποστήριξη από τη Συρία. 15 Ιουλίου του 1981, από τις 15 μέχρι τις 26 Ιουλίου του 1981, το ΠΚΚ πραγματοποίησε το πρώτο συνέδριο στο στρατόπεδο Χέλβι. Σε αυτή τη συνάντηση στο συνέδριο συμμετείχαν 80 άτομα. Σε αυτό το συνέδριο αποφασίστηκε να ενισχυθεί η δομή στην Ευρώπη, να επεκταθεί και να γίνουν σχέδια για επιθέσεις εντός της Τουρκίας. Το επόμενο έτος συνομολογήθηκε συμφωνία με την Ντεβιόλ και με άλλες αριστερές οργανώσεις, έκαναν συμμαχία. Μετά την εισβολή του Ισραήλ στο Λίβανο το 1982, το ΠΚΚ συνέχισε να παραμένει στην περιοχή και σε στρατόπεδα στην Μπεκά και έγινε το ιδεολογικό κέντρο της εκπαίδευσης του ΠΚΚ. Εκεί έγινε και η Ακαδημία Μαχσούμ Κορκμάζ, εκεί στην Μπεκά. Το 1982 ο Τζαλάν κατέληξε σε συμφωνία με τον Μασούντ Μπαρζανί για να χτίσει στρατόπεδα στο βόρειο Ιράκ
και να περάσει από την ελεγχόμενη από τον Μπαρζανί συνοριακή περιοχή με την Τουρκία, για να μπορεί από εκεί να κάνει επιθέσεις. Λοιπόν, και μετά από όλα αυτά, αφού άρχισε από εκεί από το Βόρειο Ιράκ να περνάει στην Τουρκία, οργάνωσε τις ομάδες των ενόπλων και είχαμε στις 15 Αυγούστου του 1984 την πρώτη διπλή στρατιωτική επίθεση σε φυλάκια και από εκεί ξεκίνησε ο αγώνας. Λοιπόν, αυτή είναι η ίδρυση του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν. Σαν σήμερα ιδρύθηκε πριν από 45 χρόνια. Ξέρετε, το να λες κάποιον ότι είσαι τρομοκράτης είναι κατά βάση, δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένος κανόνας. Κατά βάση είναι ένας πολιτικός χαρακτηρισμός. Αν ρωτήσετε, καλά, είναι δυνατόν αυτοί έκαναν ενέργειες οι οποίες ήταν και μη δικαιολογημένες και σκότωσαν ανθρώπους? Ναι. Αυτό να το πούμε και να το ομολογήσουμε. Έκαναν. Και οι ίδιοι δέχονται ότι σε ορισμένες περιπτώσεις χρησιμοποίησαν τη βία εκεί που δεν έπρεπε. Δηλαδή ακόμα και σε μη στρατιωτικούς στόχους κτυπούσαν τους προδότες που συνεργαζόταν με το τουρκικό κράτος. Μερικές φορές έκαναν και καταδίκες δικών τους μελών που θεωρούσαν και αυτές ήταν άδικες πολλές. Έχουν γίνει τέτοια πράγματα, έχουν κάνει την αυτοκριτική τους. Εμείς δεν είμαστε δικαστές. Εμείς ιστορικά κάναμε μία αναφορά στα γεγονότα. Να πούμε πάντως ότι ενώ υπάρχουν οργανώσεις και στο Ιράν, το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, επίσης υπάρχουν δύο ισχυρά κόμματα στο Βόρειο Ιράκ, το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν του Μπαρζανί και η Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν του Ταλαμπανί. Παρόλα αυτά, η οργάνωση η οποία κατόρθωσε και απέκτησε πανεθνικά χαρακτηριστικά, γιατί οι άλλοι έμειναν πιο πολύ στο Βόρειο Ιράκ, και απέκτησε και οπαδούς και στελέχη και δομές και στα τέσσερα τμήματα του Κουρδιστάν, δηλαδή Ιράν, Ιράκ, Συρία και Τουρκία, είναι το PKK. Και υπάρχει ο φόβος από τα δύο προηγούμενα κόμματα που σας είπα, του Μπαρζανί και του Ταλαμπανί, ότι εάν επιτρέψουν την ελεύθερη λειτουργία κομμάτων που πρόσκυνται ιδεολογικά στο PKK στις περιοχές τους, ότι κάποια στιγμή θα χάσουν το έδαφος κάτω από τα πόδια τους. Εν πάση περιπτώσει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε το πολιτικό κίνημα ή το απελευθερωτικό κίνημα των Κούρδων. Έχουμε ένα κόμμα στην Τουρκία που έχει πάρει όσο 10 περίπου της 100 και έχει εκλέξει 57 βουλευτές, δεν θυμάμαι πόσους. Έχουμε τους Κούρδους της Συρίας, οι οποίοι με το PYD και το YPG συνεργάζονται με τους Αμερικανούς και αυτοί ομολογούν ότι δεν έχουν οργανικούς δεσμούς με το PKK, αλλά έχουν ιδεολογική συγγένεια, δεν το κρύβουν αυτό. Εκεί λοιπόν έχουν ένα μικρό κρατήδιο, το οποίο υπάρχει και στέκεται στα πόδια του και με τη βοήθεια των Αμερικανών. Ποια είναι η προοπτική για το κουρδικό γενικώς? Η προοπτική είναι η εξής. Από το 1992, δηλαδή μετά τον πόλεμο, την καταιγίδα της ερήμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με την ζώνη απαγόρευσης πτήσεων στην ουσία έβαλαν τα θεμέλια για να ιδρυθεί ένα αυτόνομο κουρδικό κράτος στο Βόρειο Ιράκ. Υπάρχει πολλά προβλήματα, αλλά υπάρχει. Έχει το δικό του κοινοβούλιο, το οποίο κοινοβούλιο είχε εγκριθεί από το Σαντάμ Χουσεΐν από τη δεκαετία του 70 τόσο νομίζω, από το 70 τόσο ήταν, το άφησε να λειτουργήσει κανένα 2 χρόνια και μετά το έκλεισε. Σε εκείνο το κοινοβούλιο λοιπόν λειτουργεί πρόεδρος αυτόνομης δημοκρατίας, πρωθυπουργός, υπουργικό συμβούλιο, βουλή και κρατικές δομές. Από το 2005 συνταγματικά αναγνωρισμένο από το νέο σύνταγμα του Ιράκ. Τώρα υπάρχει ένα δεύτερο κράτος στη Συρία, το οποίο λειτουργεί de facto από το 2014 ας πούμε, σχεδόν κλείνει 10 χρόνια, είναι το πιο δημοκρατικό καθεστώς σε όλη την ευρύτερη περιοχή της Τουρκίας συμπεριλαμβανομένης. Όλοι οι λαοί, άντρες, γυναίκες, απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα και
όλες οι εθνικές και θρησκευτικές ομάδες. Το αναμενόμενο είναι να γεννηθεί το τρίτο αυτόνομο κουρδικό κράτος είτε στην Τουρκία είτε στο Ιράν. Το πιο πιθανό είναι να δημιουργηθεί στην Τουρκία, εάν οι συνθήκες το επιτρέψουν, αν οριμάσουν οι συνθήκες, το τέταρτο στο Ιράν, και αυτά τα 4 αυτόνομα κουρδικά κράτη, χωρίς πόλεμο, δεν χρειάζεται να αλλάξουν τα σύνορα, μπορούν να αναπτύξουν τις σχέσεις μεταξύ τους, να έχουν τα δικά τους πανεπιστήμια, τη δική τους γλώσσα, αν θέλετε τους δικούς τους εμπορικούς και οικονομικούς δεσμούς, και έτσι με ένα βελούδινο τρόπο να έχουμε την ένωση αυτών των 4 αυτόνομων κρατών, κουρδικών κρατών, μια βελούδινη ένωση για τη δημιουργία σε βάθος χρόνου του Μεγάλου Κουρδιστάν, επαναλαμβάνω, χωρίς απαραίτητα να γίνουν πόλεμοι και η Τουρκία δεν φοβάται την αυτονόμηση των Κούρδων. Τη δημοκρατία φοβάται. Τη δημοκρατία, γι' αυτό βομβαρδίζει τους Κούρδους της Συρίας. Φοβάται τη δημοκρατία. Γιατί? Εάν τελικώς οι Κούρδοι χειραφετηθούν, αποκτήσουν τη γλώσσα τους και μια πολιτιστική αυτονομία, τότε αρχίζει και ξυλώνεται το πουλόβερ. Διότι θα ζητήσουν και οι Τσερκέζοι, θα ζητήσουν και οι Λαζοί, θα ζητήσουν και οι άλλοι λαοί που κατοικούν στην Τουρκία, και θα έχουμε μια άλλη Τουρκία πλέον. Πιο δημοκρατική, πιο ανθρώπινη, μια Τουρκία που θα μπορούμε να συνεννοηθούμε. Τότε μπορούμε να συνεννοηθούμε με μια τέτοια Τουρκία και όχι με την Τουρκία του Ερντογάν. Και γι' αυτό αποτελεί πραγματικά εθνική ανάγκη η Ελλάδα να κάνει μια στρατηγική που να απευθύνεται σε αυτούς τους λαούς, στους Κούρδους και στους άλλους λαούς. Υπάρχουν τρόποι. Υπάρχουν τρόποι χωρίς να θεωρηθεί αυτό και μια επιθετική ενέργεια. Να σας πω πώς. Όπως κάνει η Τουρκία με τους Αλβανούς. Ο αλβανικός εθνικισμός, ο οποίος απειλεί και την Ελλάδα, είναι υποκινούμενος και από τους μεγάλους φίλους της Κεντρικής Ευρώπης, καταλαβαίνετε ποιους, και από την Τουρκία. Γιατί λοιπόν εμείς καθόμαστε με σταυρωμένα τα χέρια? Γιατί φοβόμαστε να πούμε ναι, οι Κούρδοι έχουν δικαιώματα και κανονικά πρέπει να τους αναγνωριστούν? Εν πάση περιπτώσει, αυτά είχαμε να πούμε για το κουρδικό ζήτημα. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Είναι τεράστιο θέμα. Ακόμα να σκεφτείτε και το εξής. Σήμερα ζουν 3 εκατομμύρια Κούρδοι στην Ευρώπη. Οι περιουσίες που έχουν είναι δεκάδες δισεκατομμύρια. Και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να επενδύσουν. Και επενδύουν εδώ και εκεί. Γιατί να μην επενδύσουν στην Ελλάδα? Επειδή δεν θέλουν να επενδύσουν στην Τουρκία. Επίσης, υπάρχουν και τα 17-8 εκατομμύρια Κούρδοι στο Βόρειο Ιράκ, οι οποίοι πηγαίνουν να αγοράζουν στην Τουρκία και δεν θέλουν να το κάνουν. Γιατί να μην επενδύσουν στην Ελλάδα? Γιατί να μην αναπτύξουμε τις οικονομικές σχέσεις που είναι απολύτως νόμιμες? Ξέρετε ότι θέλουν να έρθουν στα ελληνικά πανεπιστήμια και στέλνουν πολλές χιλιάδες στα κατεχόμενα, γιατί δεν υπάρχει τρόπος να έρθουν στην Ελλάδα ή σε πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Θέλουν να έρθουν τουρίστες εδώ και για να πάρουν μια βίζα πρέπει να αποδείξουν μέχρι και δεν ξέρω εγώ τι. Θέλουν αεροπορική γραμμή με την Ελλάδα. Ερμπίλ, Σουλεϊμανί για Ελλάδα, που υπήρχε κάποτε. Όλα αυτά κάποιος πρέπει να τα κάνει όμως. Είπε ο Μητσοτάκης θα πάει, χάλασε το αεροπλάνο του μια φορά, την άλλη φορά έπεσε μια βόμβα. Να πάει. Να πάει, τώρα να πάει. Εντάξει. Λοιπόν, τελειώσαμε και στη σημερινή αναφορά. Πάμε να δούμε τώρα και το δελτίο. Λοιπόν, έγινε σήμερα η ανταλλαγή και όχι μόνο αυτό. Διάβασα τώρα που είναι 7,5 ώρα πόσο το βράδυ, διάβασα στα τουρκικά, το έδειξαν με είδηση έκτακτη, επεκτάθηκε για 2 μέρες ακόμα. Σήμερα Δευτέρα είναι η 4η μέρα της εκεχηρίας, τελειώνει. Λένε άλλες 2 μέρες θα απελευθερωθούν 10 συν 10 Ισραηλινοί και ο τριπλάσιος αριθμός νομίζω Παλαιστινίων. Και η Χαμάς και ο Biden ζήτησε και η Χαμάς λέει εμείς μπορούμε να απελευθερώσουμε όλους τους ομήρους, να απελευθερώσουν και οι Ισραηλινοί όλους τους Παλαιστίνιους κρατωμένους. Εν πάση περιπτώσει, κάθε μέρα που δεν έχουμε νεκρούς είναι κέρδος και για τους Ισραηλινούς και για τους Παλαιστίνιους και για την ανθρωπότητα, πιστεύω. Ποιος παλαβός θέλει τον πόλεμο? Ποιος? Εδώ, ενώ είπα τώρα για 2 μέρες, λέω ότι από 2 έως 4 ημέρες είπε η Αίγυπτος ότι θέλουν να παραταθεί. Ο Biden σήμερα σε συνέντευξη τύπου από τη Μασαχουσέτη
είπε ότι θα μιλήσει σύντομα με τον Νετανιάχου για να παραταθεί αυτή η κατάπαυση του πυρός. Εξέφρασε την ελπίδα ότι θα αφαιθούν ελεύθεροι και άλλοι Αμερικανικοί όμηροι. Χθες αφέθηκε ένα κοριτσάκι νομίζω 4 ετών. Δεν θα σταματήσουμε να εργαζόμαστε μέχρι όλοι οι όμηροι να επιστρέψουν στους αγαπημένους τους, διαβεβαίωσε. Και προσέξτε τώρα το κουμπί. Σύμφωνα με την εφημερίδα Haaretz και κεντροαριστερή που αντιπολιτεύεται τον Νετανιάχου, ο Biden πρόσθεσε ότι η σύγκρουση θα τελειώσει όταν η Χαμάς δεν θα έχει πλέον τον έλεγχο οποιοδήποτε τμήματος της Γάζας. Δεν λέει μέχρι να εξοντωθεί η Χαμάς, δεν θα έχει έλεγχο. Δηλαδή, εάν η Χαμάς πει τώρα, παιδιά, εγώ δεν θέλω να κυβερνάω. Τι, θα τελειώσει η σύγκρουση? Εκεί το πάνε τώρα. Όπως σχολιάζει η Ισραηλινή εφημερίδα, πρόκειται για μια μικρή αλλαγή. Τι μικρή? Τεράστια αλλαγή στη ρητορική του Αμερικανού Προέδρου, ο οποίος στο παρελθόν είχε ζητήσει την πλήρη εξάλληψη της Χαμάς. Μικρή αλλαγή είναι αυτή, κύριε στη Haaretz? Τι υποδεκάμετρο έχετε εκεί? Τι μικρή είναι αυτή? Είναι κόντρα σε όσα λέει ο Νετανιάχου, που λέει μέχρι και ο τελευταίος, εμείς θα τους εξαλείψουμε όλους. Θετικό στο να συνεχιστεί η κατάπαυση του πυρός στη Γάζα, εάν κάτι τέτοιο διευκόλυνε την απελευθέρωση άλλων 10 ομήρων ημερησίως, εμφανίστηκε ο Μπεντζαμίν Νετανιάχου κατά τη διάρκεια τηλεφωνικής συνομιλίας που έκανε αργότερα με τον Biden. Πάντως, ο πρωθυπουργός του Ισραήλ ανέφερε ότι εφόσον τερματιστεί η συμφωνία για κατάπαυση του πυρός και η απελευθέρωση των ομήρων, οι στρατιωτικές επιχειρήσεις στη Γάζα θα συνεχιστούν με πλήρη ισχύ. Κρατήστε το αυτό. Ο Λευκός Οίκος ανακοίνωσε ότι Biden και Νετανιάχου συμφώνησαν να συνεχίσουν να εργάζονται για να εξασφαλίσουν την απελευθέρωση όλων των ομήρων. Θα συνεχίσουμε μέχρι το τέλος. Κάνουμε κάθε προσπάθεια για να φέρουμε πίσω τους ομήρους μας και στο τέλος θα τους φέρουμε όλους πίσω, είπε ο Νετανιάχου. Η Χαμάς, είπαμε, είναι πρόθυμη. Να πούμε το εξής, ότι ο Νετανιάχου ήταν αντίθετος έστω και σε μια μέρα. Έφαγε πίεση από τους πολίτες, ούτε καν από την αντιπολίτευση. Από τους πολίτες έφαγε πίεση και από τη διεθνή κοινότητα και γι' αυτό τώρα λέει άντε να τους απελευθερώσουμε όλους. Άλλαξα απόφαση, ας πάει και το παλιάμπελο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Είπαμε χθες ότι το πλοίο Central Park του πάμπλου του Ισραηλινού δισεκατομμυριούχου Eyal Ofer, τεράστιος επιχειρηματίας είναι, από τους μεγαλύτερους, έχει 128 πλοία νομίζω, από τους μεγαλύτερους εφοπλιστές στον κόσμο είναι, δικά του, ιδιόκτητα πλοία. Χθες το έπιασαν, όπως πιάσαν το πρώτο, έπιασαν και αυτό. Δηλαδή ανέβηκαν πάνω οι ένοπλοι, αλλά στάθηκαν άτυχοι. Γιατί ήταν εκεί οι Αμερικανοί, τους άρπαξαν. Κάποιοι πήγαν να φύγουν με ένα ταχύπλο, τους άρπαξαν, τους συνέλαβαν. Δεν ανέλαβε την ευθύνη η Ανσαρουλάχ. Πάντως λέει ότι ήταν σε ύδατα τα οποία είναι σε περιοχή που ελέγχεται από την αναγνωρισμένη κυβέρνηση της Ιεμένης, όχι από τους Χούθι και από την Ανσαρουλάχ. Δεν ανέλαβαν την ευθύνη. Πάντως εκτοξεύτηκαν 2 βαλιστικοί πύραυλοι εναντίον του αμερικανικού πλοίου. Από πού αλλού? Οι Χούθι πρέπει να το έκαναν, δεν πήραν την ευθύνη. Υπάρχουν και κάποιες πληροφορίες μήπως είναι Σομαλοί πειρατές. Οι πύραυλοι κατέπεσαν στον κόλπο του Άντεν, περίπου 10 ναυτικά μίλια από τα πλοία, ανέφερε σε δήλωσή της η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ. Το USS Mason ήταν το πλοίο, ολοκλήρωσε την απάντησή του στο σήμα κινδύνου που εξέπεμψε το δεξαμενόπλοιο Central Park τη στιγμή της εκτόξευσης του πυράβλου. Δεν υπήρξαν ζημιές ή τραυματισμοί από κανένα σκάφος κατά τη διάρκεια αυτού του συμβάντος. Λοιπόν, αυτά και με την... Τώρα, πριν από 30 ώρες άνοιξε ξανά το αεροδρόμιο της Δαμασκού, το Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού, που είχε βομβαρδιστεί πριν από ένα μήνα. Μετά από 30
ώρες ξανά το βομβάρδισαν οι Ισραηλινοί. Εκτός λειτουργίας τέθηκε εκ νέου το Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού, έπειτα από Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές, σύμφωνα με συριακά μέσα ενημέρωσης και το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία εξαπέλυσε νέο πλήγμα το απόγευμα της Κυριακής με στόχο το Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού, θέτοντάς το εκ νέου εκτός λειτουργίας. Η εφημερίδα Al-Vatan, Vatan σημαίνει πατρίδα, Μαβί Βατάν, αραβική λέξη είναι, οι Τούρκοι που μας κάνουν και τους είπε ότι πλέον οι πτήσεις που είχαν προορισμό το Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού θα κατευθύνονται είτε στο Διεθνές Αεροδρόμιο του Χαλιππίου είτε στο Διεθνές Αεροδρόμιο της Λατάκιας. Πάντως, για το θέμα, κάτι που δεν γινόταν παλιά, έχουμε δήλωση της κυρίας Ζαχάροβα, της επίσημης εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας. Η σύμμαχος της Συρίας Ρωσία καταδίκασε σήμερα Δευτέρα τις αεροπορικές επιδρομές στο Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού που φέρονται να πραγματοποιήθηκαν από το Ισραήλ, χαρακτηρίζοντάς τις ως προκλητικές και επικίνδυνες. Ειδικότερα, η κυρία Ζαχάροβα δήλωσε ότι τα σχετικά αεροπορικά χτυπήματα θα μπορούσαν να επιδεινώσουν τις εντάσεις στην περιοχή που έχουν ήδη πυροδοτηθεί από τον πόλεμο στη Γάζα. Καταδικάζουμε κατηγορηματικά την τελευταία προκλητική επίθεση του Ισραήλ σε μια σημαντική συριακή αστική υποδομή, είπε η Ζαχάροβα και έστειλε μήνυμα στο Τελ Αβίβ. Είμαστε πεπισμένοι ότι μια τέτοια μοχθηρή πρακτική επιφέρει εξαιρετικά επικίνδυνες συνέπειες, ειδικά στο πλαίσιο της απότομης επιδείνωσης της κατάστασης στη ζώνη της Παλαιστινο-Ισραηλινής σύγκρουσης και της επακόλουθης περιφερειακής έντασης, είπε η Ρωσίδα διπλωμάτης. Πάμε στις διεθνείς αντιδράσεις. Το Μαρόκο είναι μια χώρα η οποία έχει αναπτύξει σχέσεις με το Ισραήλ, διπλωματικές σχέσεις, το αναγνώρισε δηλαδή. Είναι από τις χώρες της μετριοπαθής, φυσάει ο αέρος του Ατλαντικού, έχουν άλλη νοοτροπία οι άνθρωποι εκεί. Μάλιστα ήρθε προχθές ένας Έλληνας που εργάζεται εκεί σε μια κατασκευαστική εταιρεία και μου είπε στη Δυτική Σαχάρα και μου είπε ότι οι άνθρωποι εκεί είναι ανοιχτοί. Δεν υπάρχει θρησκευτικός φανατισμός. Μπορείς, είσαι δυτικός, να κυκλοφορείς παντού ελεύθερα, να μην έχεις καμία διάκριση. Παρ' όλα αυτά όμως, παρότι είναι από τις χώρες οι οποίες δεν ακολούθησαν τις υπόλοιπες αραβικές μουσουλμανικές χώρες με δηλώσεις εναντίον του Ισραήλ, έγινε μια πολύ μεγάλη διαδήλωση, είδα φωτογραφίες, πολλές δεκάδες χιλιάδες, τώρα δεν ξέρω αν ήταν και εκατοντάδες, την διοργάνωσαν κόμματα σοσιαλιστικά και μετριοπαθή ισλαμιστικά και όχι η κυβέρνηση. Δεκάδες χιλιάδες πολίτες διαδήλωσαν χθες Κυριακή στην Καζαμπλάνκα, την οικονομική πρωτεύουσα του Μαρόκου, σε ένδειξη αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό, καλώντας να κηρυχθεί διαρκής κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας και να διακοπούν οι διπλωματικές σχέσεις του Βασιλείου με το Ισραήλ που αποκαταστάθηκαν το 2020 από τις πρώτες χώρες. Δεν χρειάζεται ανακοχή, αλλά οριστική ανάπαυση του πυρός ήταν οι δηλώσεις που έγιναν αναφερόμενες στην τετραήμερη ανακοχή. Για να δοθεί μια ευκαιρία στην ειρήνη για την ίδρυση κυρίαρχου Παλαιστινιακού κράτους με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ, είπε στο γαλλικό πρακτορείο η σοσιαλίστρια βουλεύτρια Ναμπίλα Μουνίμπ, προσθέτοντας πως θέλει να δει επίσης την επιστροφή όλων όσων εξορίστηκαν στην Παλαιστινιακή Διασπορά και την απελευθέρωση όλων των Παλαιστίνιων φυλακισμένων. Είχαν τις Παλαιστινιακές σημαίες όπως είπαμε. Καταδικάζουμε τη σιωπή των απερίσκεπτων αραβικών καθεστώτων που έχουν συμμαχίσει με την σιωνιστική οντότητα, είπε ο Χαζάν Μπαχάντου, μέλος του Μαρακινού Μετώπου Υποστήριξης στην Παλαιστίνη. Δηλαδή καταδίκασε και τη δικιά του χώρα. Η μαροκινή καρδιολόγος Σαφάε Αμπντεραζάκ δήλωσε ότι είμαστε εδώ οι γιατροί για την Παλαιστίνη για να καταδικάσουμε την Ισραηλινή επίθεση στους Παλαιστίνιους αδελφούς μας και στους συναδέλφους μας γιατρούς που υφίστανται βασανιστήρια και γίνονται μάρτυρες στη Γάζα. Ο Αλμπάρες, υπουργός εξωτερικών της Ισπανίας, έκανε πάλι επιθετικές δηλώσεις για την ανάγκη ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους.
να στηρίξει τη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους, καλεί τη διεθνή κοινότητα ο Υπουργός Εξωτερικών της Ισπανίας, Χωσέ Μανουέλ Αλμπάρες, αναφέροντας πως αυτή είναι η μόνη λύση που μπορεί να εγγυηθεί την ειρήνη και την ασφάλεια στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Μίλησε στο Μεσογειακό Φόρουμ και είπε, εκτός αυτού, σήμερα πρέπει να ενώσουμε τις φωνές μας για να καλέσουμε όλους, τη διεθνή κοινότητα, να μην χάσει άλλο χρόνο όσον αφορά τη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους δίπλα στο Ισραήλ, το οποίο με την υποστήριξη της εγγύησης ολόκληρης της διεθνούς κοινότητας θα συμβάλλει αποφασιστικά στη διασφάλιση της ειρήνης και της ασφάλειας σε όλη την περιοχή. Είναι απαραίτητο να υπάρχουν θύματα, ανθρωπιστικό δίκαιο κτλ. 3 Παλαιστίνοι φοιτητές στο Βερμόντ, μια πολιτεία που βρίσκεται παραμεθόριος λέγεται, ορεινή, την έχω επισκεφτεί. 3 Παλαιστίνοι φοιτητές δέχθηκαν πυροβολισμούς και τραυματίστηκαν. Μιλούσαν μεταξύ τους αραβικά και φορούσαν αυτό το μαντίλι το παλαιστινιακό, και ζητεί το σχολείο φίλων της Ραμάλα, ζητά από την αμερικανική κυβέρνηση και από τις αρχές να πιάσουν και να βρουν ποιος είναι αυτός που τους χτύπησε. Πάντως ο δράστης δεν έχει ακόμα εντοπιστεί. Ο Μπορέλ δήλωσε ότι έκανε έκκληση για διαρκή κατάπαυση του πυρός. Πάμε στις ΗΠΑ. Υπάρχει διπλωματικός πυρετός με την Τουρκία. Έχουν εντοπιστεί εξαγωγές ηλεκτρονικών και άλλων συστημάτων από την Τουρκία στη Ρωσία, τα οποία χρησιμοποιούνται στην παραγωγή οπλικών συστημάτων. Και πλέον υπάρχουν στοιχεία εδώ πέρα αρκετά, βλέπω, και η επίσκεψη του Brian Nelson, υφυπουργού οικονομικών, τον είπε για θέματα τρομοκρατίας και χρηματοοικονομικών πληροφοριών, πηγαίνει στην Κωνσταντινούπολη, έχει και το φάκελο γεμάτο με τα στοιχεία, λένε ότι θα δυσκολέψει τους Τούρκους. Δεν το πιστεύω. Ο Τζο Μπάιντεν δεν θα συμμετάσχει στη Διεθνή Σύνοδο για την Αποτροπή της Κλιματικής Αλλαγής που θα διεξαχθεί εντός της εβδομάδας στο Ντουμπάι, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, επιβεβαίωσε χθες Κυριακή αξιωματούχος της κυβέρνησής του. Γιατί? Διότι πρέπει να είναι στις ΗΠΑ για να συντονίζει τις ενέργειες του Αμερικανικού κράτους στην περιοχή του Ισραήλ και της Γάζας, στον πόλεμο και σε αυτή την ευαίσθητη περίοδο. Επίσης, λέει, θέλει να κάνει και προεκλογική εκστρατεία, γιατί ήδη έχουν πάρει φωτιά τα τέλεια. Λοιπόν, ο Πούτιν δήλωσε στο Διεθνές Φόρουμ Primakov Readings, ο Primakov ήταν ο υπουργός εξωτερικών, αυτός που είπε, στη χθεσινή εκπομπή το είπαμε, ότι τον έδιωξε, απέλασε τον Οτσαλάν, τον πούλησε δηλαδή, γιατί δεν μπορούσε θα με κοίταγε στα μάτια η Μαντλίν Ολμπράιτ και δεν μπορούσα να της πω ψέματα, ότι δεν τον έχω. Γι' αυτό τον έδιωξα. Και την πληρώσαμε εμείς τελικά. Είπε λοιπόν, κατηγόρησε τη Δύση ότι επιδεινώνει την κατάσταση στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία, γιατί χρησιμοποιεί αυτές τις κρίσεις για να διατηρήσει την επιρροή και την κυριαρχία της στον κόσμο. Αυτό είπε για τη Δύση, μια αντιδυτική δήλωση δηλαδή. Έχουμε κάτι πολύ σημαντικό, κρατήστε το αυτό. Η Φιλανδία αναμένει ότι περισσότεροι αιτούντες άσυλο θα φτάσουν στα σύνορά της μέσω της Ρωσίας και σχεδιάζει να λάβει περαιτέρω μέτρα. Προσέξτε, η Φιλανδία θεωρεί την εισρωή αιτούντων άσυλο από τη Ρωσία ζήτημα εθνικής ασφάλειας, δήλωσε σήμερα ο Πρωθυπουργός Πετέρι Όρπο. Ο Όρπο δήλωσε ότι η χώρα του αναμένει ότι περισσότεροι αιτούντες άσυλο θα φτάσουν στα σύνορά της μέσω της Ρωσίας και σχεδιάζει να λάβει περαιτέρω μέτρα για να ανακόψει τη ροή, αφού έκλεισε όλα τα σημεία εισόδου. Οι πληροφορίες των μυστικών υπηρεσιών από διάφορες πηγές μας λένε ότι εξακολουθούν να υπάρχουν άνθρωποι που κινούνται προς τα σύνορα. Εάν αυτό συνεχιστεί, θα ανακοινωθούν περισσότερα μέτρα στο εγγύς μέλλον. Κρατηθείτε τώρα να μην πέσετε. Περίπου 900 αιτούντες άσυλο από το Αφγανιστάν, την Κένια, το Μαρόκο, το Πακιστάν, τη Σομαλία, τη Συρία και την Ιεμένη
εισήλθαν στη Φινλανδία από τη Ρωσία το Νοέμβριο. Μία αύξηση σημαντική σύμφωνα με τη Φινλανδική Συνοριοφυλακή. Τώρα εσείς τι λέτε? Για 900 άτομα ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Πέστε μου σας παρακαλώ, η Φινλανδία δεν θεωρείται μια χώρα ούτε αντιδημοκρατική, ούτε αυταρχική, ούτε και απάνθρωπη. Αλλά, να μην σας πω ότι έχει και μια έκταση τεράστια που χωράει και 10 εκατομμύρια ανθρώπους να τους στείλει εκεί πάνω, να κάνουν τα δικά τους τέλος πάντων. Τεράστια χώρα. Και τι λέει? Για 900 άτομα ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Εγώ σας ρωτώ, ένας Έλληνας πολιτικός έθεσε θέμα εθνικής ασφάλειας με τα εκατομμύρια των αλλοδαπών που μπαίνουν παράνομα στην Ελλάδα και μας τα στέλνει η Τουρκία? Ένας. Ανταυτού φέρουμε εδώ τον Ερντογάν να τον αγκαλιάσουμε, να του δώσουμε και άλλα λεφτά και προσέξτε. Αντί να κατηγορήσουμε την Τουρκία ως κράτος διακινητή που δημιουργεί πρόβλημα εθνικής ασφάλειας στην Ελλάδα, δείχνουμε και κατανόηση. Λέει, έχει πολλούς πρόσφυγες, άρα τι είμαστε ένοχοι εμείς? Είμαστε συνένοχοι με τα εγκλήματα της Τουρκίας? Και λέει δώστε το και άλλα λεφτά. Άξιοι της μοίρας μας είμαστε. Τι άλλο να πω? Τα προβλήματα στην Ουκρανία συνεχίζονται και να σας πω κάτι. Περισσότερα είναι τα προβλήματα τα εσωτερικά από ότι αυτά που αντιμετωπίζουν οι ένοπλες δυνάμεις στα μέτωπα, που αντιμετωπίζουν προβλήματα. Γιατί είπαμε, μειώθηκε η βοήθεια από τη Δύση, τέλος πάντων επιβραδύνθηκε, να το πω πιο εύστοχα, και αυτό επηρεάζει και την κατάσταση στο μέτωπο. Είναι και οι καιρικές συνθήκες, επηρεάζουν πιο πολύ τον επιτιθέμενο από ότι τον αμυνόμενο. Και έτσι υπάρχει μια στασιμότητα. Υπάρχουν όμως σοβαρά προβλήματα. Καταρχάς θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Πέστε μου σας παρακαλώ, πριν τις 7 Οκτωβρίου, κάθε μέρα είχαμε πρωτοσέλιδα, Bloomberg, Forbes, τα διεθνή, Financial Times, Guardian, Mardian, όλοι αυτοί για την Ουκρανία. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Τι συνέβη δηλαδή? Αντικαταστάθηκε το ενδιαφέρον με αυτά που συμβαίνουν στη Γάζα. Και τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Δεν συνεχίζουν να σκοτώνονται άνθρωποι εκεί? Δεν υπάρχουν τόσα προβλήματα εκεί? Δηλαδή τι είναι? Άρα εδώ αποδεικνύεται ότι υπάρχει μια μηχανή η οποία προβάλλει αυτό που θέλει να παρουσιάσει στον κόσμο για να επηρεάσει τον τρόπο που σκέφτεται και ακόμα και τη συμπεριφορά του. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Άρα μας πασάρουν ότι ήθελαν και για την Ουκρανία. Όχι αυτά που πραγματικά συμβαίνουν. Και γιατί δεν μιλάνε τώρα? Τώρα δεν σκοτώνονται άνθρωποι? Τώρα δεν διακυβεύονται συμφέροντα της Δύσης στρατηγικά? Γιατί έχουν επικεντρωθεί όλα εκεί και δεν λένε τίποτα στον καημένο το Ζελένσκι? Τώρα είναι με το Ζελένσκι, έτσι. Το δίκαιο. Εντάξει, έχει τις ευθύνες του και αυτός, τον παρέσαιραν και τώρα τον άφησαν μόνο. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα, από ό,τι φαίνεται, μεταξύ του Ζελένσκι και του Ζαλούζνη, του αρχηγού ΓΕΘΑ. Τον κατηγορούν επίσημα πλέον ότι δεν έχει σχέδια. Σύμφωνα με την Μαριάννα Μπεζούγλαγια, αναπληρωτή επικεφαλής για την Εθνική Ασφάλεια και την Άμυνα στη Βουλή στο Κίεβο, λέει ο Ζαλούζνη πρέπει να παραιτηθεί επειδή δεν έχει σχέδιο δράσης για το 2024 των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων. Σύμφωνα με την Μαριάννα Μπεζούγλαγια, ο ανώτατος διοικητής των Ενόπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας δεν μπόρεσε να παράσχει ούτε μεγάλα, ούτε μικρά, ούτε ασύμμετρα, ούτε συμμετρικά σχέδια για το 2024. Ο ακτιβιστής φιλοδυτικός Αλεξάνδρ Λεμένοφ, Ουκρανός, λέει στην Ουκρανία θα γίνει πραξικόπημα, θα πέσει ο Ζελένσκι και θα αναλάβει ο στρατός στην ηγεσία. Για τον Ζαλούζνη λέει. Αμερικανός διπλωμάτης Ρίτσαρντ Χάας. Οι Ουκρανοί έχασαν το 20% των εδαφών τους, δεν θα τα πάρουν πίσω. Πρέπει να συμβιβαστεί με την απώλεια, καθώς δεν πρόκειται να τους επιστραφούν τα εδάφια αυτά, υποστηρίζει ο Αμερικανός διπλωμάτης και πρώην πρόεδρος του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων των ΗΠΑ, Ρίτσαρντ Χάας. Στο CNN δήλωσε ότι οι χαμένες περιοχές δεν πρόκειται να επιστραφούν στην Ουκρανία. Η ιδέα ότι θα επιστραφεί στην Ουκρανία το 20% του εδάφους που ανήκει τώρα στη Ρωσία είναι απατηλή. Δεν υπάρχουν προϋποθέσεις για να πιστέψουμε ότι αυτό θα είναι δυνατό.
το Κίεβο πρέπει να επικεντρωθεί στη διαστήριξη των υπόλοιπων εδαφών. Ο Χάνς εξέφρασε επίσης την ανησυχία του ότι η δυτική υποστήριξη θα συνεχίσει να μειώνεται λόγω της έλλειψης επιτυχίας των Ουκρανικών στρατιωτικών δυνάμεων στο πεδίο της μάχης. Ο Ρέσταβιτς, πρώην σύμβουλος του Ζελένσκι, η Δύση μας υποσχέθηκε όπλα για ένα μεγάλο πόλεμο, αλλά δεν μας τα έδωσε. Αλήθεια. Και αυτό είναι αλήθεια. Τέρνερ, Ρεπουμπλικάνος, πρόεδρος Επιτροπής Πληροφοριών της Βουλής των ΗΠΑ. Μάικ Τέρνερ. Απίθανο να εγκριθεί βοήθεια στην Ουκρανία έως τα τέλη του 2023. Τα γνωστά κόλπα των Ρεπουμπλικάνων. Και τα άλλα τώρα είναι στα πεδία των μαχών. Έχουν κάποιες επιτυχίες οι Ρώσοι εκεί στην Αυντέευκα, πήραν τη βιομηχανική ζώνη, λέει. Να πάμε στο επόμενο θέμα γρήγορα. Εδώ υπάρχει μια περίεργη είδηση. Όταν ο Ερντογάν συνέλαβε τον Μπάστορα στη Σμύρνη, τον Μπράνσον, τον έβαλε φυλακή, τον δίκασε, τον καταδίκασε για κατασκοπία και προορευόταν να μείνει χρόνια στη φυλακή. Ο Τραμπ, ξέρετε τι έκανε? Κατά τα άλλα φίλος του Ερντογάν. Μια δηλωσούλα. Έβγαλε από την πρίζα την Τουρκία και η λίρα έκανε βουτιά, κατακριμνίστηκε. 2-24 ώρα μπόρεσε να αντέξει ο Ερντογάν. Μετά ξέρετε τι έκανε? Πήραν εσπευσμένα απόφαση για κατοίκο περιορισμό χωρίς να βάλουν αποχώρηση εξόδου από την Τουρκία. Και πήγε ένα ιδιωτικό αεροσκάφος, πήρε τον Μπράνσον, τον πήγε στην Αμερική και τον δέχτηκε στο Λευκό Οίκο ο Τραμπ. Εδώ τώρα η Τουρκία βρίζει, φτύνει κατάμετρα την Αμερική και βλέπουμε η Bank of America, ξέρετε τι έκανε? Είπε αγοράστε κυρίως τραπεζικές μετοχές, γιατί θα έχετε κέρδη. Λέει η Αμερικανική Επενδυτική Τράπεζα Bank of America αναβαθμίζει τις ιδιωτικές τράπεζες με σύσταση αγοράς και βλέπει απόδοση ιδίων κεφαλαίων άνω το 30%. Μετά από αυτό είχαμε 5% άνοδο στην Τουρκία. Δηλαδή μήπως για να μας υπολογίζουν και εμάς και να κάνουν και μήπως και εμείς πρέπει να βρίζουμε? Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Η Τουρκία ανακατεύεται εκεί στα εθνικιστικά της Αλβανίας. Δεν έχω να πω τίποτα. Μια φιλική παρένεση προς τους Αλβανούς που ζουν στην Ελλάδα. Μην ποντάρετε στους Τούρκους. Κάποια στιγμή θα ξαναπώ τον συστηματικό εκφυλισμό του αλβανικού έθνους που έκαναν οι Σουλτάνοι για να μην αποκτήσουν οι Αλβανοί ποτέ τη δική τους ηγεσία και να μην ζητήσουν ποτέ ανεξαρτησία και ποτέ αλβανικό κράτος. Γι' αυτό δεν έκαναν ποτέ εθνικό απελευθερωτικό αγώνα οι Αλβανοί. Διότι οι Σουλτάνοι έπαιρναν από τις φυλές τις αλβανικές τα γκεσέμια που λέμε, τα καλά άτομα, τα σπούδασαν στην Κωνσταντινούπολη και μετά τα έστελαν στον Διαρμπακύρ, στην Αίγυπτο, δόθε κήθε για να μην γυρίσουν στην Αλβανία. Έναν άφησαν, τον Αλή Πασά, και του στείναξε στον αέρα. Αυτοί σας έκαναν εθνοκάθαρση στην ουσία. Και εσείς πηγαίνετε με τους Τούρκους. Δεν τρέπεστε λίγο? Ενώ δεν τρέπεστε για τη δικιά σας ιστορία. Τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης λένε, ο Ερντογάν έρχεται και μας λέει, δεν θα λειτουργείτε σαν κανονικό κράτος, λέει στην Ελλάδα, δεν θα βάζετε ούτε τους Αμερικανούς, ούτε τους συμμάχους, ούτε και την Ευρώπη στα μεταξύ μας. Μεταξύ μας θα τα πούμε. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Έλα να σε κάνω από τώρα βιλαέτη. Και έχω ράματα για τη γούνα τους, δεν μπορούμε να βαίνουμε να τα πούμε σήμερα. Εντάξει, ο Ερντογάν μίλησε με το Ραϊσί χθες και τόνισε τη σημασία της κοινής στάσης του Ισλαμικού κόσμου απέναντι στο θέμα της Γάζας. Δεν έχουμε άλλα θέματα, δεν μπορούμε να πούμε άλλα θέματα, έχουμε ωραία θέματα να πούμε. Να κάνω μόνο μία αναφορά. Ο Σάμβας Ιακωβίδης είναι ένας βετεράνος δημοσιογράφος, έγραφε στην εφημερίδα Σημερινή πολλά χρόνια, τον διάβαζα και τον διαβάζω, συνεχίζει να γράφει αν και συνταξιούχος. Έγραψε ένα βιβλίο και το βιβλίο λέγεται «Η Κύπρος στα πρόθυρα της τουρκοποίησης». Η Κύπρος στα πρόθυρα της τουρκοποίησης, από τις εκδόσεις Γερμανός. Αυτό παρουσιάστηκε σήμερα, παρουσιάζεται
παρουσιάστηκε στην Λευκοσία, στην Λάρνακα, παρουσιάστηκε πριν λίγες μέρες στη Λευκοσία. Είναι ένα βιβλίο στο οποίο θα κάνουμε αύριο μια αναφορά, απλά όσοι μας ακούτε από την Κύπρο και δεν το γνωρίζετε, ή όσοι είστε από την Ελλάδα, είναι από τις εκδόσεις Γερμανός. Το βιβλίο λέγεται «Η Κύπρος στα πρόθυρα της τουρκοποίησης». Μπορείτε να το αναζητήσετε, εκδόσεις Γερμανός, πατήστε, βρείτε, παραγγείλτε το. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον, ο άνθρωπος είναι και σοβαρός και έγκριτος δημοσιογράφος, από τους πιο σοβαρούς. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Ελπίζουμε οι πληροφορίες αλλά και οι απόψεις που έχουμε εκφράσει και στην απόψινή μας εκδήλωση να σας είναι χρήσιμες. Δεν θέλουμε να μπαίνουμε στο μυαλό κανενός. Ο κάθε άνθρωπος να ακούει και να βγάζει τα δικά του συμπεράσματα. Δεν θέλουμε ούτε την προβατοποίηση των Ελλήνων, ούτε την ομαδοποίηση, όλα αυτά είναι μακριά από μας. Δημοκρατικά, ανθρώπινα, ελεύθερα και πατριωτικά. Καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.